Ψαράδες, καλημέρα. Καλώς ήρθατε στο κανάλι Παλούμπας Fishing. Ψαρεματάκι. Εδώ στο Αντίριο. Έχουμε πάρα πολύ καιρό να έρθουμε. Γιατί στις άλλες παραλίες κάνουν μπάνιο, αλλά έχει και πολλά μποφοράκια. Εδώ όμως είναι πάρα πολύ καλά. Είναι βοριάς, μας παίρνει από την πλάτη πίσω. Εκτός και κάνω λάθος, λοιπόν δεν έχει τίποτα. Περιμένω και τον κουμπάρο μου, θα έρθει με τη γυναίκα του. Εγώ με τη σύζυγο να κάνουν μπανάκι, εμείς ψαρεματάκι. Θα καθίσουμε, θα κάνουμε και ολονύχτιο. Από Δολώματα, Ακροβάτη, Μονοδόλη μόνο. Δεν είχε τίποτα άλλο, το έχω ξαναπεί, να μην το λέω πάλι. Λοιπόν, τέλος πάντων, αυτά τα παίρνω στο φίλο μου τον Ανδρέα τον Αναστασίου, που είναι Καλυβίων, με τα είδα Ηλιείας, τα Δολώματα. Λοιπόν, έχω στήσει τους τρίποντες τους δύο. Θα φτιάξω τώρα και τα καλάμια μου και θα δούμε. Εδώ το σκάφος είναι αραγμένο. Δεν νομίζω να έχουμε κανένα πρόβλημα το βράδυ. Το βλέπετε. Έτσι δεν νομίζω. Λοιπόν, τη θάλασσα την είδα, την είναι πολύ ήσυχη. Λοιπόν, στείνω τα καλάμια μου και τα λέμε. Ψαράδες, διπλαράκι, το βλέπετε, φλωτεράκι, εντάξει, 50-60 πόντους το παράμαλο. Εδώ είναι το μονάκιστρο, η σταθερή. Εδώ είναι η σταθερή, είπαμε με χάτρες. Αλλά αν κάνεις τα στοπεράκια πιο πάνω μπορεί να το κάνεις και σειρώμενο. Λοιπόν, πάει αυτό και τραβεντάκι. Παλούμπας Fishing τα φτιάχνει. Λοιπόν, Αγίστρια ξέρετε, δεν χρειάζεται να τα πω τι μάρκα είναι. Θα δολώσω τώρα Ακροβάτη στα Γιούγκη τα 420, τα τηλεσκοπικά, και θα βάλω και καναπαστωμένο Μονοδόλι η αρχή, μέχρι να έρθει ο κουμπάρος μου να σταθεροποιηθεί και αυτός. Τα λέμε. Ψαράδες, παίρνω κάτι τσιμπιές, αλλά μικρές, στον Ακροβάτη. Έχουμε δείτε εκεί τώρα, κουνιέται. Έχει μικρά. Εντάξει, είναι και νωρίς ακόμη. Μόνο στον Ακροβάτη. Στα Μονοδόλια που έχω βάλει τα παστομένα, όχι. Θέλω να πω κάτι που μου είπε ένας φίλος του καναλιού, να το πω και δημόσια, ότι διαφημίζω τη Γιούκη και μου λέει θα παίρνεις λεφτά. Φίλε μου καλέ, δεν παίρνω λεφτά από τη Γιούκη. Τη διαφημίζω από μόνος μου. Επειδή μου αρέσουν τα καλάμια της, μου αρέσουν τα αγκιστριά της, μου αρέσουν τα κουτιά της που είναι μπλε. Ό,τι είναι μπλε με τη θάλασσα μου αρέσει. Και να το πω και λαϊκά, δεν παίρνω φράγκο. Μόνος μου, ό,τι αγοράζω, τα αγοράζω από την τσέπη μου. Εντάξει, για να το ξέρουν πολλοί, για να μην νομίζουν ότι επειδή όταν δείχνω καλάμια ή αγκίστρια πάνε να πει ότι οικονομάω λεφτά. Όχι. Είναι όλα δωρεάν η διαφήμιση.
Έχει μικρά τσιμπηματάκια. Τώρα θα δω και άμα είναι θα το βγάλω για να δω τι γίνεται, όχι τίποτα άλλο. Μπορεί να το έχουν κάνει γυαλί τώρα, το αγκίστρι. Έχω βάλει και ζυμάρι, στο ζυμάρι δεν έχει χτυπήσει τίποτα ακόμη. Θα το βγάλω, δεν γίνεται. Μπορεί να είναι κανένα μικρό απάνω, τίποτα. Θα δούμε. Όχι, δεν βλέπω τίποτα. Α, κάτι έχει. Α, θα είναι μικρό μόλι. Α, νεκρό έγαμε. Η γδούλα είναι μικρή. Αν είναι πιο μεγαλύτερη θα την κράταγα για φιλέτο για το βράδυ. Αλλά τώρα είναι μικρή αυτή, δεν γίνεται. Τίποτα. Ευτυχώς δεν το πήρε μέσα. Ευτυχώς. Λοιπόν, η πρώτη φεύγει. Της χαρίζω τη ζωή. Της χαρίζω τη ζωή. Παιδιά, κοιτάξτε μέσα τη θάλασσα. Λες και έχει πάρει φωτιά. Εδώ δεξιά έχει πολύ καπνό. Νομίζω ότι είναι από το βουνό. Αλλά έρχεται από ένα χωριό της Ναυπάχτου. Μιλάμε για πολύ φλόγα, παιδιά. Εδώ κοιτάτε. Κοιτάτε να δείτε φλόγα. Καπνός που λέω φλόγα, συγγνώμη. Είναι ντροπή δηλαδή. Τι να πω ρε παιδιά, ντροπή. Ντροπή να τα καίνε τα πράσινα, ντροπή. Να καταστρέφει το κόσμο, κρίμα. Τέλος πάντων, δεν υπάρχει και να πιάσουν και κάποιον. Τι θα το κάνουν. Δεν θα το κάνουν ρε παιδιά. Στην Ελλάδα ζω 63 χρόνια από τότε που γεννήθηκα. Δεν πειράζει, τι θα κάνουμε. Για να δούμε. Πήραμε τσίμπημα. Μπορεί να έχει κεφί και πάνω. Γι' αυτό έρχεται τσιμπαρί. Ναι, μωρέ. Έχει κεφίκια. Τι να το κάνω. Είναι σπάρος. Τίποτα. Μελανούρι είναι. Για δω. Ναι, είναι μικρό. Τι να το κάνω εγώ. Πάρ' το. Έτσι. Να κάνουμε δουλειά. Τι, σου έφυγε. Μελανουράκι μικρό. Για να δούμε.
Θα το αφήσω άλλη μία. Θα σου πω μετά γιατί έχει και τα φύκια μέσα. Και φαίνεται βαρύ. Κεφάλια δεν κάνει, άρα κάνα μικρό. Πάνε. Ναι, έχει, αλλά θα είναι μικρό. Ναι, είναι μικρό μου. Εντάξει, τι να κάνουμε. Να και το φύκι από κάτω. Βλέπεις. Λιγδοπούλα μικρή. Αυτό θα το βάλεις, έτσι, Ναι. Τι είναι αυτό. Τι να κάνω ρε παιδιά. Ψαράδες, ένας φίλος του Καλανιού με γνώρισε. Γεια σου αγόρι μου. Τι κάνετε? Ωραίος. Νίκος λέγομαι, από Αμφιλοχεία είμαι. Μπράβο. Σας έχω δει που έρχεστε εκεί στην Μπούκα και για μουρμούρες και... Για μουρμούρες έρχομαι, αλλά με τι ψαρεύεις? Εγώ με Μαρουκίου ψαρεύω. Τώρα ήρθα όπως πέρναγα να πάω για Αμφιλοχεία πάνω, επειδή είμαι στην Πάτρα μένω, σπουδάζω. Και πέρα είμαι περαστικός τώρα από εδώ και ήρθα να ρίξω λίγο με Μαρουκίο βιοδασπόμενο. Με μολύβο κεφαλή. Δεν ξέρω ρε γάμο γιατί δεν έχει. Δεν ξέρω. Κουλτίβα owner. Ναι. Δεν την πάνε τα ψάρια. Δεν ξέρω. Εγώ Και αυτό το παιδάκι που ήταν εκεί προηγουμένως, όλο τέτοια. Μικρά. Σπαράκια και έτσι. Ναι μου. Δεν κάνουν ούτε για γατίνα. Για γατί κάνουν. Δεν ξέρω γιατί. Να πιάνουμε ψάρια να τα δίνουμε τις γάτες. Κρίμα είναι. Κρίμα είναι, αλλά δεν έχει κανένα μεγάλο. Στην Αμφιλοχεία εκεί κοντά έχετε πάει τώρα πρόσφατα, έχετε καιρό να πάτε? Όχι. Δεν έχω πάει, όχι. Δεν έχω ψαρεύει ποτέ εκεί. Είχε κοκάλια πολλά. Ναι. Κάτσε να την γυρίσω λίγο. Δεν ξέρω. Σου είπα ότι θέλω να πάω. Να πάω, αλλά μην έχει το καράβι. Στο λιμάνι λέτε. Ναι. Αν δεν το βρείτε το καράβι θα είναι καλά. Ναι, αυτό είναι. Αν δεν είναι εκεί πέρα. Αν τώρα πέρα ρίχνει τσίμπου. Καμιά δράκια να φτάνει. Δράκια να είναι, λαγοκέφαλος να μην είναι. Έχουν έρθει λαγοκέφαλοι και εδώ. Όχι. Δεν βρήκα ακόμη εγώ. Δεν θα βρεις κανέναν, έχω από το μεσημέρι εδώ. Δεν θα βρήκα. Και εμείς στην Πάτρα δεν έχουμε. Είναι αυτά. Αυτό πρέπει να είναι 3 κιλά και κάτι. Εγώ μόνο πάνω από 5 κιλά κρατάω. Οπότε αυτό θα το βλέπεις. Αυτά είναι. Άμα έχεις γατούλες, καλά είναι. Όχι μωρέ, κρίμα είναι. Το ξέρω. Και εγώ τα απελευθερώνω, τι να κάνω. Όσα μπορώ δηλαδή. Γατούλες έχω, αλλά δεν τις τα δίνω. Καμιά πέρκα, άμα το καταπιεί τα αγκίστρια, ας πούμε, έχω καταπιέσει καμιά πέτρα και το έχει καταπιεί και δεν πρόκειται να εντάξει, ζήσει. Και εγώ αυτά που κρατάω, πώς το λένε, τα έχουν φτάσει στην ουρά κάτω. Δεν γίνεται. Είχα δει, είχατε βγάλει και ένα σαλάκι στην μπόκα να μου δείτε. 4. Ένα τέρας. Τι είχα βάλει, φιλέτο. Κάθε φιλέτο που έριχνα μέσα, όχι, φιλέτο μουρμουρά, νομίζω. Δεν θυμάμαι, ή λίγδα. Δεν θυμάμαι. Έχουμε πολύ σαλάχια εκεί πέρα. Πολύ σαλάχια. Γενικά ο κόλπος ο εμβρακικός έχει και κόσμο. Μα έχω βγάλει και μέρα και νύχτα, δεν έχω πρόβλημα. Εγώ τα βγάνω αυτά. Αλλά μετά, τώρα, όταν θα ξαναπάω, δεν θα ξαναβάλω. Έχω πάρει και στο μονοδόλι. Σαλάχι. Ναι. Και είναι κάτι μικρά, τα γυρνάς ανάποδα και τα γαργαλάς λίγο και σε λες και είναι παιδάκια. Εντάξει. Έχετε φάει κανένα? Όχι, δεν μου άρεσουν. Όχι, Ούτε αυτά, ούτε τα μουγκρί. Μουγκριά δεν ξέρω αν έχουμε στην Αμφιλοχεία. Εγώ δεν έχω βγάλει. Όχι, τράβα μα θες να άπαχτο να δεις. Στην Πάτρα έχει, ας πούμε. Δεν τα θέλω να δολώσω πάλι γιατί. Έχω βγάλει δίκυλα. Τέτοια. Τσίμπημα. Στο ζυμάρι. Για πάμε να δούμε τι θα γίνει τώρα. Τσίμπημα στο ζυμάρι. Με το που ήρθα. Ναι ρε. Ναι. Ναι. Όχι. Δεν ξέρω γιατί έχει... κάτι είναι.
Έχει και φύκια πολλά μέσα, ρε. Δεν θα έχει φύκια. Άλλο αυτό είναι. Όχι, ρε. Είναι μικρό. Να το. Θα τα αφήσω. Ω, Κακαρελάκος. Α, καλός. Και μικρός, Καλός, ναι. Εντάξει. άμα ήταν τίποτα άλλο, Ωραίος. Κακαρελάκος. μια χαρά έχει. Ωραίος. Κάτι να βγάλουμε κι εμείς. Οι φουκαράδες. Έτσι, κάτσε να κλείσω. Λοιπόν, Πού είναι? έλα. Έλα, ρε. Καλησπέρα, παιδιά. Για να δούμε, ρε παιδιά. Κάτι έχει απάνω, αλλά είναι μικρό. Έχετε τίποτα? Κάτι έρχεται, αλλά δεν να το κάνω. Τι να το κάνω, ορίστε. Σαρκός δεν είναι? Ναι, μικρός. Τι να το κάνω, ορίστε. Να το κάνω. Γαλανή να γίνει μαυρομάτα, λέει. Τι να κάνω. Τι να κάνω. Πήραμε δυνατό τσίπημα, παιδιά. Δυνατό ήταν το τσίπημα, αλλά κάνας αργουδάκος μικρός. Να δούμε τώρα. Εγώ τι είπα. Να τους. Κάνας αργουδάκος μικρός. Εδώ κοίτα. Να τους. Και έκανε τέτοια δουλειά, έτσι. Ναι. Κοίτα. Τι να πω, ρε. Τι να πω. Τι να πω. Τι να γίνει. Ξέρεις πού το πήγε. Δεν υπάρχει περίπτωση. Όχι. Όχι. Να το ρίξουμε στο νερό εδώ. Και άμα γλιτώσει, γλίτωσε. Να δούμε. Λοιπόν. Παιδιά, σαργός δεν γλίτωσε ο μικρός. Όλα απελευθερώσεις είχαμε σήμερα. Δεν πειράζει. Σαράδες, καλημέρα. Τίποτε, παιδιά. Είναι δύσκολα τα πράγματα. Όλο μικρά, απελευθερώσεις συνέχεια. Τώρα θα καθίσω εγώ μέχρι τις 11-12 ώρα. Ο κουμπάρος μου κοιμάται.
Τι να κάνουμε. Δεν ξέρω εσείς οι υπόλοιποι τι κάνετε. Αλλά ήταν δύσκολα. Ολονύχτιο τώρα και να βαράνε μικρά. Τι να πω. Και βαράγανε μόνο στον ακροβάτη. Έβαλα και φαραώ παστομένο, έβαλα και πορφύρα καταψυγμένη, βάλαμε και μονοδόλια φρέσκα, τίποτε, καραβιδάκι, τίποτε. Λοιπόν, τέλος πάντων, θα καθίσουμε και ό,τι γίνει. Ψαράδες, τέρμα το ψάρεμα, αποτυχία σκέτη, πολλά μικρά, πάρα πολλά. Ούτε, τι να πω ρε παιδιά, δηλαδή, δεν το έχω ξαναδεί αυτό το πράγμα. Το μόνο που κράτησε 3-4 που δεν μπορούσα να τα απελευθερώσω. Δεν κάνουν ούτε για γάτες. Που λέει ο λόγος. Τι να πω, ήτανε το πιο χειρότερο ψάρεμα με το κουμπάρο μου. Εντάξει, ωραία περάσαμε, αεράκι είχε, θα πάμε να κάνουμε το μπάνιο μας τώρα, το βράδυ περάσαμε καλά. Αυτά τα έχω εγώ τα καλά. Τώρα εντάξει από ψάρια και το βίντεο θα το ανεβάσω γιατί να δηλώσω παρόν. Γιατί έχω ένα μήνα και να βγάλω βίντεο. Εντάξει, μη στενοχωριέστε, κάποια στιγμή θα βγάλω. Λοιπόν, θέλω να ευχηθώ να είστε καλά. Αν σας αρέσουν τα βιντεάκια μου, like, εγγραφή και καμπανάκι για να σας έρχονται ειδοποιήσεις. Δεν έχω τι άλλο να πω. Θα τα πούμε στο επόμενο ψάρεμα. Γεια σας.